Άνοιξη 2010. Η Ελλάδα βρίσκεται μια ανάσα πριν το μνημόνιο. Και όλοι πια το γνωρίζουν. Το πιστόλι, όπως αποκαλούσαν τότε το μηχανισμό στήριξης Ευρώπης και Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για την περίπτωση χρεοκοπίας μιας χώρας, βρίσκεται τώρα στο τραπέζι και περιμένει την Ελλάδα. Ο δανεισμός γίνεται μέρα με τη μέρα αδύνατος και οι αγορές κλείνουν για την Ελλάδα με ολοένα και πιο μεγάλη ταχύτητα. Στην Τράπεζα της Ελλάδος η εικόνα είναι ξεκάθαρη. Με τη λήξη ενός ομολόγου πολλών δις να πλησιάζει το Μάιο και τα spreads να σπάνε για πρώτη φορά το φράγμα των 1.000 μονάδων, κάθε είδους περιθώρια έχουν πια για τα καλά τελειώσει. Η πτώχευση δεν είναι πια ένα μακρινό σενάριο, αλλά φαίνεται σε μια ολοένα και πιο απειλητική πραγματικότητα. Αυτό μου λίγο, θέλω να παίξω. Ησυχία, τι είναι αυτό, γιατί μαλώνετε, είναι δυνατόν. Μαμά, αυτή φταίει. Δεν φταίει αυτή, δεν φταίει αυτή. Ησυχία. Ησυχία, ησυχία. Ησυχία. Καλησπέρα. Δεύτερο. Δεύτερο, ναι. Τι κάνετε, καλησπέρα. Ζέστη σήμερα. Βγαίνετε. Ναι. Μισό λεπτό, θα ανάψω εγώ. Περάστε. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Μαμά, Ναι, παιδί μου. Τι είπες, δεν σ' άκουσα. τι θα φάμε? Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό, αυτό θα φάμε. Μ' αρέσουν τα μακαρόνια. Μακαρόνια θα φάμε. Μακαρόνια με κιμά. Με κιμάνι, επειδή αρέσουν στη μικρή σου αδερφή τα μακαρόνια με τη σάλτσα, θα κάνουμε και τα αυτά. Όχι, θα κάνουμε μόνο μακαρόνια με κιμά. Αργυρό, έχουμε πει ότι κάνουμε το φαγητό που αρέσει σε όλους. Τώρα είναι η ώρα που έρχεται ο παπάς, θα βάλουμε ένα φαν, μετά θα δούμε τηλεόραση, μετά πως εσύ ήσυχο κορίτσι θα πας να κοιμηθείς. Δεν να κοιμηθώ εγώ. Να Για- κοιμηθεί άλλη. Θα κοιμηθείτε και οι δύο μαζί. Όχι, να κοιμηθεί μόνο αυτή. Αργυρό. Εγώ θα κάτσω μαζί σου. Αργυρό μου, είσαι εδώ και 5 λεπτά και μου έχει σπάσει τα νεύρα. Η μαμά έχει νεύρα, θα συγχυστεί. Είστε γλυκό να φέρει. Αργυρό! Να πάρω Αργυρό! το τηλέφωνο. Αργυρό! Τι κάνεις, καλά. Πάρε το φαγητό, είναι όλα έτοιμα. Πέρα τα τέτοια. Θυμάστε τα χαρτιά που Ναι, είχατε ναι, σε ναι, αυτό. ναι, ναι. Εδώ πέρα είναι. Όχι, έγινε, Αυτό είναι έγινε. εκεί. Έγινε. Όλα κάτσουμε, καλά. Έγινε. Τι κάνετε, παιδιά. Σιγά το πόδι, σιγά το πόδι. Τι κάνετε. Ήρεμα. Σταμάτα. Πού είναι η μάνα σας. Έλα εδώ. Έρχομαι, παιδιά, Έλα ησυχία. εδώ. Εντάξει, μπράβο, μπράβο. Βάρεστε κάθε μέρα. Όλο αυτό το πράγμα γίνεται. Εντάξει, μωρά, παιδιά είναι, εντάξει, Παναγία μου. Τι φαγητό έχει. Μακαρόνια με κιμά για την Αργυρό, μακαρόνια με σάλτσα για τη Μαρία. Είπες μόνο μακαρόνια με κιμά για την Αργυρό. Αργυρό! Παπά δεν ακούσαμε. Κοκκινιστό κρέας με ρύζι, αυτά, εντάξει, τι να κάνω, αλλά 3 κομμάτια έγινα. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Εσύ καλά είσαι. Καλά, εδώ μάλιστα με την Αργυρό πάλι, γιατί πάλι θέλει τα δικά της. Τι να κάνω πλέον. Κώστα, πες κάτι. Βάλε μια τάξη στο άδειο σπιτιού. Κοίτα και φάτσα. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Εγώ ένα ξέρω Κώστα, σήμερα πήγα στο σούπερ μάρκετ και έδωσα 50 ευρώ για να πάρω τα ψώνια για 2 μέρες. Εγώ αυτό ξέρω. Εγώ είμαι εδώ μέσα, σαν νοικοκυρά σου λέω ότι δεν βγαίνουμε Κώστα. 50 ευρώ. 50 ευρώ. Και τι πήρα Κώστα, ένα γάλα, 2 μακαρόνια. Είδες στο πορτοφόλι τι έχω. Τίποτα δεν έχω. Το ξέρω ρε Κώστα, τι να κάνω τα παιδιά. Πήρες τα τελευταία τα 50 ευρώ από κάτω, Ναι, από το ντουλάπι. τι να κάνω ρε Κώστα. Και το δάνειο έτρεχε. Πήγα τη μάνα μου και ζήτησα λεφτά. Ρε! Είναι και χάζα. Την επόμενη φορά έχω πάρει τα παιχνίδια, έχω δώσει στο γυφτάκι απέναντι. Ποιο γυφτάκι. Ένα σας λέω. Δεν θα έχουμε παιχνίδια να παίρνουμε σε εσάς. Όλοι στο γυφτάκι. Από γυφτάκι θα παίρνουμε τα παιχνίδια να παίζετε.
Ησυχία, σας παρακαλώ, μιλάμε με τον μπαμπάκι. Σας παρακαλώ. Είδες τι έγινε στις ειδήσεις με αυτό το μνημόνιο, τι τελείως πρόκειται. Εγώ ένα πράγμα ξέρω, Κώστα, εμάς μας είπανε λεφτά υπάρχουν και ψηφίσαμε και να τα τώρα. Έλα από εδώ, να τα λέμε, όμορφα, έλα πιο κοντά μου. Σας βλέπω, Παιδιά, ησυχία τώρα, μιλάμε με τον μπαμπά. Κούκλα μου εσύ. Τουλάχιστον μπαμπά. Έλα κι εγώ να κάτσω κοντά στον μπαμπά. Κάθομαι κοντά στον μπαμπά. Δώσε ένα φυλάκι, δώσε ένα φυλάκι. Έλα παιδί, Δώσε ένα αγάπη φυλάκι. μου, αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου. Τι ωραία τα μαλάκια σου τα ξανθά. Τη γιαγιά σου τα πήρες. Για πες. Τι έχω καταλάβει εγώ. Δεν με κοιτάσω. Προσέχω, πρέπει να την κοιτάς. Ότι λέει, μας είπαν, θα μας δώσουν λεφτά, αλλά μας βάζουν κάποιους όρους. Δηλαδή, παράδειγματος χάρη, εσύ τώρα και εγώ που πηγαίναμε στο δημόσιο, πηγαίναμε στο Γιώργο που δουλεύει στον ΟΤΕ. Και τι λέγαμε τον Γιώργο. Γιώργο, θέλω τη γραμμή να έρθει στο αυθαίρετο που έχουμε εκεί πάνω στα κρύα νερά. Και λέγαμε, θα βάλεις τη γραμμή του ΟΤΕ. Και έλεγε Γιώργος, εντάξει, και δίναμε 200 ευρώ στη ζούλα. Αυτό δεν θα γίνεται πλέον. Τι λες τώρα. Θα έχουμε το πάνω το κεφάλι μας κάποιον να μας λέει δεν γίνεται αυτό. Σοβαρά. Ναι. Θα μας κόψουν συντάξεις, μισθούς. Τα παιδιά, οι καταθέσεις μας τρέμουν. Μπορεί να γίνει πτώχευση και να τρέχουν τα λεφτά και να φύγουν από τις καταθέσεις. Αυτό ψηφίστηκε ή τώρα θα. Ψηφίστηκε ήδη. Ναι, ναι. Με πρώτη φορά σου λέει ψήφισε και το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία το ίδιο πράγμα. Και τα δύο κόμματα μαζί. Ναι. Σούπα να ψηφίσουμε αριστερά δεν ήθελες. Είπες λεφτά υπάρχουν. Έτσι έλεγε ο άλλος. Εγώ τι να κάνω, εγώ φταίω. Μαζί δεν το ακούγαμε. Ναι, εντάξει Κώστα. Όλος ο κόσμος αυτό δεν έλεγε. Ναι. Ρε. Τελείωσε. Τα παιχνίδια το δώσαμε στο Γιωργάκι απέναντι. Της κυρία Μαρία στο παιδί. Τα καημένα αυτά. Όταν μεγαλώσουν, πώς θα τα σπουδάσουν. Φοβάμαι τα λεφτά που έχουμε στην τράπεζα. Αυτό σου λέω, πώς θα τα σπουδάσουμε. Τι να. Εγώ λέω να το πάρουμε στο σπίτι. Ονειρευόμαστε τα εξωτερικά και. Προς το πόδι, το πόδι! Αργυρό κορίτσι μου, ήσυχα, μπράβο. Εγώ λέω να το έχουμε στο σπίτι, να τα πάρουμε στο σπίτι τα λεφτά. Και ας να κάνουμε κάτι, να το βάλουμε σε μια ντουλάπα, σε ένα πάπλωμα μέσα, δεν θα γίνει και τίποτα. Θα έρθουν να μας κλέψουν καλά εδώ, δεν έρχονται. Το να τα έχουμε εκεί και να μας τα πάρει το κράτος. Όχι, όχι, εδώ. Βασικά, ξέρεις πώς το φαντάζομαι. Θα μας βλέπουν να μας γυρνάει πολλά χρόνια πίσω αυτό το πράγμα. Όταν οι παππούδοι μας έκαναν τους 100 του Παξιμάδι. Κώστα, τι θα κάνουμε. Εγώ να πουλήσουμε το εξοχικό που μας άφησε ο πατέρας σου. Τι λες, ρε. Πώς θα πάρουμε γυναίκα. Παιδιά, πώς ποιος το προσέχει. Πρέπει να πιέσω δουλειά. Δεν γίνεται. Να πουλήσω το ξαφικά μου. Εδώ στη γειτονιά 3 χειροδαριστήρια. Ένα χειροδαριστήρια Αυτό. λέγονται. Όλοι εκεί πάμε. Προχθές είδα το φίλο στο Γιώργο. Εκεί αυτόν από απέναντι. Ναι. Τι να κάνουμε. Κυκλοφορούμε όλοι σαν τα ζόμπι. Έτσι θα καταλήξουμε. Έτσι καταλήξουμε. Σαν τα ζόμπι. Έτσι. Δεν θα έχουμε λεφτά για τίποτα. Ξέρω. Αυτό εδώ τώρα πώς θα το φτιάξουμε. Δεν ξέρω τι παθαίνει αυτό. Μπορεί κάτι τέτοια κάνει μου. Κάτι παίζει χιόνια αυτό. Σε εδώ το χάρασα το βλαπέ. Είναι κομμένος μου. Από το πρωί κάτι έρχονται χιόνια, φεύγουν χιόνια. Ήθελα να δω και με νεβάκι δεν μπορούσα. Θες το χάρασα. Όχι μωρέ, δεν το κουμπίσαν καθόλου σήμερα. Όλα μου στο δωμάτιο ήτανε. Αλήθεια σου λέω. Τι όλο βάζει χιόνια, τι σκάτα κάνει. Δεν έχουμε πεθάνει τέτοια. Ρε! Κοριτσιά, πειράξτε τηλεόραση. Σε εγώ μπαμπά. Η αδερφή σου χαζεί. Δεν ξέρω, ρώτα την. Αργυρό, πήραξε την τηλεόραση. Μα. Δεν πήραξαν μωρέ, αλήθεια σου λέω. Καλά στην επικοινωνία του τώρα, κάτσε. Η κεραία μήπως φταίει. Δεν ξέρω. Κάτσε να. Κάτσε λίγο να μην ξυπνήσω. Αγάπη μου, ξέρω. Κάτσε το παπά στέλνει γερανό να σηκωθεί. Φτιάχνει. Όχι. Για πες μου λίγο. Τώρα. Όχι. Κώστα, κοίτα λίγο. Κώστα, κοίτα λίγο. Παιδιά, έλα, αργυρό, φέρε το. Δεν ξέρω, Κώστα. Κώστα, τι είναι αυτό, Κώστα. Κώστα, Τι είναι αυτό, έλα. Κώστα. Σιγά. Τι είναι αυτό, γυναίκα. Βοήθεια. Τα παιδιά. Έλα,
Βοήθεια! Δεν μπορώ να κουνηθώ! Τα πόδια μου! Δεν μπορώ!